σταματώνω, γίνεται ένα πράγμα. Κάποιος θα πίστευε ότι εδώ έχει τελειώσει την εφαρμογή του. Στο ένα σημείο βιώνουμε τον ρυθμό, στο άλλο πάμε και διαβάζουμε την ένταση του πάνω από 50. Σημαίνει 312. Σημαίνει ότι ουσιαστικά εδώ πέρα προφανώς πίσω έχει ξεκινήσει και έχουμε ενεργή διάδοση. Βλέπουμε λοιπόν τη διαφορά πλέον με το φράλι μας και όπως πρέπει να είναι. Αλλά κάποιος παίρνει το λάστιχο για να φέρει σε τελεσμό το φράλι. Και αυτό με το πινέλι του, θα δώσει το υλικό αυτό, εδώ δίπλα. Βλέπουμε ότι το αραιώνει πάρα πολύ εύκολα. Πολύ χρειάζεται να βάζει το όσο αφορά το προηγουμένως, είχαμε την επαλήθευση. Δηλαδή ότι αυτό που κάνουμε είναι απλά τις θεωρίες. Αυτό εκμηνιώνεται με το κάνει που έχουμε. Ακόμα και σήμερα και μετά να κάνει δυναμικά. Το οποίο να κρατάει συνεχώς ενεργοποιημένο το ανώδιό μας και όποτε χρειαστεί να μπορεί να ενεργοποιήσει και σταδιακά να ξεκινήσει να διαβρώνει τμήματα του ψευδαργύρου και να τα κρατήσει συνέχεια. Ουσιαστικά το προϊόν της εξοικονομής του ψευδαργύρου να παραμένει εκεί, ώστε να τροφοδοτεί τον πυρήνα του όλο και πιο βαθιά. Ερχόμαστε λοιπόν και πιέζουμε τον ολό στην κατεύθυνση των προς τα έξω, όταν είναι ανισμένες και βέβαια χωρίς να κάνουμε κίνηση συνεχώς επάνω κάτω. Δηλαδή, ανοίγει, σπρώχνει, σηκώνει το χέρι, να σπρώχνει, σηκώνει, σπρώχνει. Γιατί αν κάποιος έχει κάνει έτσι, προφανώς τη μία είναι σπάνια δεξιά ξανά πίσω. Όσο χρειάζεται συνεχώς σε αυτή την κατεύθυνση.